Φίλοι μου Χρυσοθύρες, γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο για όλες τις ερωτήσεις που με έχετε στείλει στο Facebook, στο Instagram, στο YouTube. Εγώ και οι συνεργάτες μου σήμερα θα σας απαντήσουμε σε όλα τα θέματα που σας απασχολούν. Για θησαυρούς, για χρυσό, τι είναι αλήθεια, τι είναι ψέμα. Θα διαφωτίσουμε με τον καλύτερο τρόπο όλα αυτά τα σκοτεινά κομμάτια που ταλαιπωρούν πολλούς φίλους Χρυσοθύρες, χομπίστες και έμπειρους. Σήμερα μαζί με εσάς θα μοιραστούμε τα πάντα. Εγώ σαν Πολαντίδης θα τα απαντήσω με τον δικό μου τρόπο όλες αυτές τις ερωτήσεις για σας. Εσείς θα κρατάτε όμως το πίσω μέρος, θα κάνετε και δεύτερη σκέψη, γιατί όλα υπάρχουν στη ζωή, να υπάρχουν συμφέροντα. Εγώ θα προσπαθήσω να μην έχω συμφέροντα, να έχω μια απλή κουβέντα μαζί σας, γιατί σας αγαπάω όπως με αγαπάτε όλοι εσείς σε όλη την Ελλάδα. Και αυτά τα κομμάτια είναι δύσκολα και ευαίσθητα. Εγώ και ο συνεργάτης μου και η κοπέλα που θα μου κάνει τις ερωτήσεις, τις έχουμε φιλτράρει μέσα από το Facebook, στο Instagram και στο YouTube και θα τα μοιραστούμε όλοι μαζί και όλοι μαζί μια παρέα θα στείλουμε μηνύματα σε όλους τους φίλους Χρυσοθύρους. Έλα Ελένη μου, κάνε μου τις ερωτήσεις. Υπάρχουν άνθρωποι που ισχυρίζονται ότι κάποιοι βρήκαν θησαυρό και πέθαναν από αναθυμιάσεις ή καρκίνο. Πολλοί στο κανάλι μας, στο Facebook και στο YouTube κάνουν αυτή την ερώτηση. Τι πιστεύετε? Φίλοι μου Χρυσοθύρες, θα κοιτάω να είμαι πιο απλός. Βλέπετε τι όμορφο τρόπο βρήκα να μεταφέρω πάρα πολλά μηνύματα σε εσάς και από μένα και για εσάς. Έχω πει σε πάρα πολλά βίντεο παλιότερα και όσοι παρακολουθάτε το κανάλι μου έχετε ενημερωθεί ότι η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Και όταν είναι κάτι που είναι ζωντανό, δουλεύει με μεγάλη δύναμη και με μεγάλη ταχύτητα και φοβερές ενέργειες. Γιατί ό,τι έχουμε δίπλα μας είναι ενέργειες. Η γη κρύβει τα δικά της μυστικά, τα οποία όταν θα τα εμφανίσει τρομάζει η ανθρωπότητα. Δηλαδή τι έχει? Έχει μικρόβια η γη. Η γη ξέρει να προστατεύεται, ξέρει να κλείνει τις πληγές της. Όταν εμείς τη σκάβουμε, τη ματώνουμε, τη χτυπάμε, τη βάζουμε μέσα στο σώμα της, όργανα τα οποία δεν τα θέλει. Δηλαδή είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα. Έτσι πολύ απλό, γιατί θα προσπαθώ να είμαι πολύ απλά παραδείγματα για να τα καταλάβετε. Πώς είναι ένας άνθρωπος που είναι ένα σώμα, αν βάλουμε ένα όργανο, βάλουμε ένα νεφρό, αν δεν το δεχτεί ο οργανισμός, το απορρίπτει. Η γη τι γίνεται? Αν τη βάλουμε ένα ξύλο μέσα στη γη, μετά από κάποια χρόνια το καταπολεμάει με μύκητες, το σκοτώνει και το κάνει κάρβουνο, άθρακα. Το καταλαβαίνουμε? Αν βάλουμε ένα σιδερένιο αντικείμενο, πάλι παλεύει, δεν το κάνει σε μία μέρα, θέλει κάποιο χρόνο. Παλεύει και το σίδερο θα το διαλύσει. Δηλαδή τη σκουριά που γίνεται ένας δενεκές και λέμε γιατί έχει σκουριά. Και έξω μπορεί να κάνει σκουριά, όμως μέσα στη γη το σαπίζει. Η γη έχει πιο πολλά μικρόβια από έξω, μέσα στον οργανισμό της, γιατί είναι πολύ δυνατά τα κομμάτια αυτά που λειτουργούν μέσα στη γη για να την προστατεύσουν. Αλλιώς θα την είχαμε σκοτώσει εμείς οι άνθρωποι και όλοι αυτοί που περάσαν πάνω από τον πλανήτη. Όμως αυτή δεν μπορεί να τη σκοτώσει κανένα στη γη, γιατί ταΐζει τον κόσμο. Όταν θα σκοτώσουν τη γη, θα έχει σκοτωθεί και η ανθρωπότητα και τα πάντα που είναι γύρω από τη γη. Και γύρω από τη γη είναι πάρα πολλά πράγματα, δεν είναι αυτά που βλέπουμε μόνο. Είναι πολλά που δεν ξέρουμε, θα μάθουμε στη συνέχεια. Πάμε να μιλήσουμε λίγο για αυτά που βρίσκουμε Χρυσοθύρες μου και να γίνουμε πιο απλοί άνθρωποι. Όταν θα μπει μέσα στη γη ένα χάλκινο αντικείμενο, η γη παλεύει και το οξυδώνει και το πρασινίζει. Δηλαδή, βλέπουμε ένα νόμισμα που γίνεται πράσινο ή μαυρίζει άμα είναι χιλιάδες χρόνια. Αυτό το έχει καταπολεμήσει η γη και το προστατεύει με το πουρί που το βάζει δίπλα του και το σκοτώνει. Αυτά όμως είναι τα ευγενή μέταλλα. Εκείνα που δεν μπορεί να σκοτώσει είναι τα ευγενή μέταλλα. Τα άλλα τα μέταλλα, τα σιδερούχα, τα σκοτώνει. Το καταλάβαμε όμως εδώ? Και όταν θα βρούμε ένα αντικείμενο μέσα στη γη, δηλαδή πολλοί μου λένε ρε Πολατίδη, αν βρω μια κάσα λίρες, πολλοί πεθάνανε από καρκίνο, πεθάνανε μετά από λίγες μέρες. Τι ισχύει? Εγώ πιστεύω ότι αυτά είναι ένα παραμύθι. Αυτοί που θα βρουν λίρες από τη γη δεν παθαίνεις τίποτα. Απλώς να μην είσαι λιγούρης, όταν θα βρεις κάτι να το αφήσεις να ξεθυμάνει. Να το αφήσεις ένα τέταρτο, κάμνεις ένα τσιγάρο ή περίμενε 5 λεπτά όμως. Άμα βρεις χρυσό και ορμήξεις και ένα κουτί να είναι μες στη γη, κονσέρβες να έχει σάπιες, μόλις το ανοίξει έχει μια μπόχα. Είναι όπως ένα σπίτι που είναι κλειστό και όταν το ανοίγουμε μυρίζει μούχλα.
είναι ένα ταφικό μνημείο. Ό,τι είναι μες στη γη, ό,τι θα βρείτε μες στη γη και είναι πάρα πολλά χρόνια, εγώ σαν Πολατίδης σας στέλνω ένα μήνυμα, κρατήστε το αυτό και ειλικρινά, μ' άρεσε το 10, το βάζω 10, να τα αφήσετε ένα τέταρτο να ξεθυμάνει. Και μετά πιάστε τα, μην φοβάστε, μην βάζετε και γάτια, δεν θα πάθετε τίποτα. Δεν μπορούν να μεταφερθούν τα μικρόβια μετά από τόσα χρόνια, δεν παίζουμε ταινίες. Παίζουμε την αλήθεια. Εγώ έχω πιάσει πάρα πολλά αντικείμενα, έχω πιάσει λίρες, έχω πιάσει κόκαλα, έχω πιάσει 1000 πράγματα. Να με πεις, ρε Πολατίδη, τώρα τι λες να μην. Γιατί το κόκαλο έχει φόσφορο, το άλλο έχει 1000 πράγματα. Πλέον τα χέρια σου δεν παθαίνεις τίποτα. Ο άνθρωπος είναι ο πιο επικίνδυνος πάνω στη γη για να σε κάνει κάτι κακό την ώρα που τα βρίσκεις. Όμως εσύ για να πάρεις τα μέτρα σου και να είσαι πιο σοβαρός, γιατί αυτό που κάνεις, γιατί εγώ τώρα απαντάω σε πάρα πολλούς, και με τον τρόπο που τα απαντάω πολύ σωστά, όταν θα βρούμε ένα αντικείμενο, το μόνο που θέλω από εσάς, φίλοι μου, αδέλφια μου και καλοί μου χρυσοθύρες, αφήστε το 20 λεπτά να ξεθυμάνει με 15 λεπτά και μετά ό,τι είναι αυτό να το ανακαλύψετε και να το κάνετε δικό σας. Από μένα, σαν Πολατίδης, έχετε πάρει την πιο σωστή απάντηση που έχω κάνει εγώ σαν ψαχτήρι και από πολλούς φίλους έμπειρους, άλλα ψαχτήρια, την ίδια άποψη έχουμε. Τη μοιραζόμαστε με τους νέους και με τους παλιότερους που δεν το ξέρουν. Άλλη ερώτηση έχουμε, Ελένη? Πολλοί φίλοι μας στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube μας στέλνουν σημάδια και ζητούν τη δική σας βοήθεια. Πώς θα τους βοηθήσουμε? Πολύ ωραία ερώτηση είναι αυτή. Όχι μόνο από σένα, από όλους αυτούς τους φίλους που τα μοιράζουμε, γιατί έχουμε πάρει όλο αυτό το κομμάτι που γυρνάει μέσα στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube και θέλουμε να κάνετε ερωτήσεις όλοι εσείς για να μπορούμε να σας απαντάμε. Απλώς, εγώ πάλι θα πάω στην ίδια βάση που είμαι. Εγώ επειδή θέλω να λέω την αλήθεια και να σας κοιτάω στα μάτια τώρα που σας κοιτάω, θα σας πω το κάθε σημάδι το έχει κάνει ένας άνθρωπος ο οποίος είτε είναι στη ζωή ή έχει πεθάνει. 90% έχουν πεθάνει αυτοί που κάναν τα σημάδια, είτε από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα. Και επειδή η Ελλάδα είχε τον Εφήλιο και υπήρχαν αντάρτικα σημάδια ακόμα και από την κόκκινη προβιά και από τους Τούρκους και από τους κομιντατζίδες και από κλέφτες και από διάφοροι άνθρωποι που περάσαν πάνω από τη γη, αφήσαν τα δικά τους τα σημάδια και είναι μοναδικά, αλλά μπορούμε να τα ερμηνεύσουμε κάποιοι πονηροί που ασχολούνται και λένε εμείς θα λύσουμε τα σημάδια, τώρα θα δεις τι θα πάθεις Πολατίδη, τα βάζεις και με εμάς. Θα τα βάλω και με εσάς, παιδιά, γιατί εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής στα βίντεο. Ας έχετε ομάδες στο Facebook, να προσπαθείτε να κλέψετε καμία δουλειά από αυτά τα παιδιά, τα καινούργια συσσαγωγικά, που δεν γνωρίζουν καλά το αντικείμενο, γιατί εμένα δεν με ενδιαφέρει αν πουλήσω, σας έχω ξαναπεί 10 μηχανήματα, αν φύγουν 100 άτομα από την ομάδα μου από το Facebook είτε από το YouTube. Γι' αυτό έχω τους περισσότερους ανθρώπους που με ακολουθούν και στο Facebook και στο Instagram και στο YouTube. Και με αγαπάτε, ξέρετε γιατί είμαι ειλικρινής. Και εσείς που θα προσπαθήσετε να ερμηνεύσετε και να λύσετε σημάδια, αυτό κάποτε το κάνανε κάποιοι παππούδες πονηροί. Ντεμέκι είχε ο καθένας το δικό του χάρτη, το μοναδικό, τα δικά του τα σημάδια και πήγαινε ένας και το ρωτούσε, βρήκα αυτό το σταυρό. Τι θα σημαίνει αυτό, θα σας τα κάνω λίγο έτσι με σάτυρα και με σαν Καραγιώζης θα γίνω. Θα ρίξω λίγο όσο μπορώ να το κάνω χωριάτικο το επίπεδο, γιατί η συζήτηση ήθελα να την πάω ψηλά όμως και μια φορά πέφτει χαμηλά, γιατί έτσι πρέπει να την κάνω για να την καταλάβουν όλοι οι φίλοι μου χρυσοτήρες, γιατί όλοι δεν είμαστε γιατροί και δικηγόροι να καταλαβαίνουμε τι λέει ο Πολατίδης, γιατί ο Πολατίδης τα λέει γιατί τα ξέρει καλά. Δεν μπορεί να το αγωνιστεί κάποιος που δεν γνωρίζει αυτό το αντικείμενο. Και τι λέει ο Πολατίδης, λέει τα αυτονόητα. Πάμε στα αυτονόητα. Τι έλεγε ο άλλος, Πολατίδη, βρήκα ένα σταυρό. Τι να κάνω μετά, έπαιρνε τηλέφωνο παλιά. Ή έρχονταν ένας παππούς και δεν μπορούσε να βρει τις λίρες. Ήξερε το σημάδι και δεν μπορούσε να βρει τις λίρες. Ρε, δεν θα βρίζω. Είπαμε να είμαστε πιο κοσμικοί. Ακούστε με, μην είστε χαζοί. Αυτοί όλοι είναι πονηροί. Είναι ρουφιάνοι πονηροί. Και τώρα γίνανε πιο επαγγελματίες γιατί βρήκανε τα κανάλια και μέσα από εκεί παίρνουν τις τροφές. Πηγαίνετε εσείς σαν κουταβάκια και τους δίνετε τα σημάδια. Έχετε βγάλει τα ποδαράκια σας πάνω στο βουνό, ψάχνοντας τα σημάδια, τα φέρνετε στον κάθε Πολατίδη. Ένας από αυτούς είμαι κι εγώ. Αν μου δώσεις σε μένα τα σημάδια, να σε βοηθήσω που είναι λίρες. Άμα ξέρω εγώ που είναι τα σημάδια και που είναι οι λίρες, θα πάω εγώ ίδιος. Αν μου πεις δεν μπορείς να βρεις τα σημάδια. Και ποιος είπε εσένα, ξέρω να βρω τις λίρες και δεν μπορώ να βρω τα σημάδια. Ρε, μην είστε μαλάκες, ακούστε τον Πολατίδη. Ακούστε τι σας λέω, ειλικρινά σας μιλάω. Μιλάω μέσα από την ψυχή μου, μέσα από την καρδιά μου. Να σας πω γιατί.
Θα σας το δώσω για παράδειγμα, το καταλάβετε. Λέει ένας Πολατίδη, βρήκα ένα σταυρό και ένα πέταλο. Τι σημαίνει? Λέει αυτός που ξέρει τη λύση. Πολατίδη, εκεί δίπλα έχει ένα μονοπάτι. Πώς θα πάει ο άλλος να τα κάνει τα σημάδια, δεν έχει μονοπάτι? Κάπως θα πήγαινε. Πιο κάτω έχει μια πηγή, χωρίς να υπάρχει. Όντως έχει μια πηγή. Πιο εκεί έχει αυτό, πιο εκεί έχει εκείνο, πιο εκεί έχει ένα κτίσμα. Κάτι θα έχει. Το καταλάβατε? Όλα τα σημάδια έχουν γίνει από ανθρώπους. Είτε κρύβανε όπλα, είτε κρύβανε τρόφιμα, είτε κρύβανε αγάπη, είτε κρύβανε μυστικά σαν πινακίδες, αυτό που λέω εγώ σαν Πολατίδης, οδηπορικά. Είτε κρύβουνε πάρα πολλά μυστικά, κρύφτες, στρατιωτικοί, υπάρχουν λίρες πάρα πολλές σε σημάδια, όντως έχουν βρεθεί λίρες, δεν το αμφισβητώ αυτό, το λέω ολόψυχα, ότι υπάρχουν λίρες στα βουνά σε σημάδια. Έχω δει εγώ, έχω βρει λίρες, έχω δει πως έχουν βγει λίρες, πως μπήκανε δεν έχω δει. Έχω δει πως βγήκανε γιατί έχω βρει λίρες. Σας μιλάω πολύ απλά. Τώρα τα βρήκες εσύ Πολατίδη, τα βρήκε κάποιος άλλος? Κάποιος τα βρήκε. Όποιος ψάχνει, βρίσκει. Πάμε όμως στην ουσία. Εσείς τι πρέπει να κάνετε? Όταν βρίσκετε ένα σημάδι, επειδή σε αυτός που το έκανε το σημάδι πήρε μία σφαίρα και πήγε στον άλλο κόσμο, γιατί εδώ πέρα υπήρχε πόλεμος. Είτε ήταν από τον Εφίλιο, είτε ήταν με τους Κομιντατζίδες, είτε ήταν με τους Βαλκανικούς πολέμους. Πάντα οι πολέμοι αφήσανε νεκρούς. Χάνανε εδάφη οι ομάδες που χάνανε τον πόλεμο, πηγαίναν προς τα πίσω, γι' αυτό βλέπετε φύγανε από την Αλβανία οι Έλληνες αντάρτες, φεύγαν πιο νωρίς στη Σερβία, τα Σκόπια τώρα, επί Τίτου. Μετά τα κλείσαν γιατί μπήκαν οι δυνάμεις, το ΛΟΚ μέσα από εκεί, γιατί έτσι έπρεπε να γίνει για να τελειώνουμε. Πολλές ιστορίες. Όμως εσείς θέλετε να μάθετε μία αλήθεια και θα μάθετε μόνο την αλήθεια. Τα σημάδια όλα έχουν γίνει για να ξαναπάμε να βρούμε τα ίδια σημεία. Αυτοί που σκοτώθηκαν από τον πόλεμο πήραν το μυστικό μαζί τους. Δεν μπορούμε να τους πούμε, παιδιά, γιατί η σκέψη ήταν αόρατη. Ο κάθε άνθρωπος σκέφτεται μοναδικά τι θα πει και πώς θα μιλήσει και πώς θα αντιδράσει. Υπάρχουν σημάδια που λύνονται, όντως υπήρχαν αυτά τα σημάδια και δεν τα αμφισβητώ και τα καταθέτω εγώ ολόψυχα ότι υπάρχουν τα ομαδικά σημάδια, τα στρατιωτικά σημάδια. Τα οποία όμως και αυτά να υπήρχαν σε χάρτες, αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι στη ζωή. Και γιατί να μην τα βρίσκαν αυτοί οι άνθρωποι, μόνο άμα χάθηκε όλη η στρατιά. Τα ατομικά λεφτά, σκεφτόταν αυτός, έβλεπε ένα βράχο, μπορεί να έκανε ένα σημάδι, να έκανε μια τρύπα, να έκανε ένα βέλος, να έκανε ένα γράμμα, να έκανε 1002 και τα βάζει εκεί πέρα. Αυτός άμα σκοτώθηκε, δεν ξέρουμε εμείς πώς λύνεται το σημάδι. Να σας πω όμως εγώ πώς λύνεται ένα σημάδι. Γύρω-γύρω από το σημάδι εκεί κρύβονται τα πάντα. Που έχει καπνό σε ένα σπίτι. Άμα ψάξουμε γύρω-γύρω από το σπίτι θα δούμε που βγαίνει η καμινάδα. Εκεί είναι και η φωτιά. Έχει μια σόμπα μέσα. Έτσι είναι και οι λίρες. Θα μιλάω πάντα έξυπνα, θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω με τη λογική μου, βουτώντας τη γλώσσα στο μυαλό μου και να σας λέω αυτό που έχω μοιραστεί με χιλιάδες χρυσοθύρες. Δηλαδή, βγαίνουμε εκεί έξω, βρίσκουμε ένα σημάδι, 2 δέντρα, έχουν σημάδια πάνω. Μπορεί να έχει ένα καρφωμένο σίδερο, μπορεί να έχει ένα γράμμα, μπορεί να έχει μια ζωγραφιά. Μπορεί. Υπάρχει ένα μπορεί. Μπορεί να υπάρχουν και λίρες όμως. Πού όμως είναι οι λίρες? Γύρω-γύρω, στα 30 μέτρα, 20 μέτρα, 10 μέτρα, 5 μέτρα, το πολύ 50 μέτρα, αυτό που έχει πει ο Πολατίδης. Και δεν χρειάζεται κάποιος να σας λύσει ένα σημάδι. Αυτοί όλοι που ψάχνουν τα σημάδια, θα σας πω εγώ τι έχω πάθει. Έχω πάει σε μέρη που έχω χάσει λίρες, με ανθρώπους που ξέραν να λύνουν σημάδια, όταν ήμουν σε μια ηλικία όπως εσείς, 20 χρονών ή κάποιοι που είναι και τώρα 40, όμως δεν είναι έμπειροι. Δεν ξέρουν αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρει τι πουστιά υπάρχει αυτό το παιχνίδι, τι βρωμιά. Δεν είναι πολύ καθαρό οι χρυσοθύρες μεταξύ τους, ο ένας να φάει τον άλλον. Ο ένας κοιτάει να φάει τη δουλειά από τον άλλον. Παίρνουν μαζί τους κάποιους, αυτός φέρνει άλλους. Ο ξάδελφος φέρνει τον κουμπάρο του, ο κουμπάρος του φέρνει τον αδελφό του, ο αδελφός του φέρνει τον φίλο του. Φέρνει μια άλλη παρέα. Εκείνη η άλλη παρέα φέρνει μια άλλη παρέα και έτσι γίνεται ένας χαμός εκεί έξω στην Ύπαιθρο ή στο βουνό και ένα μυστικό. Εκεί που το ήξεραν 2 άτομα, το ξέρουν 20. Δεν είναι πλέον μυστικό. Γιατί όλοι κυνηγάμε το θησαυρό. Γιατί άμα βρούμε μία κάσα με λίρες, να μην κρυβόμαστε πίσω από τα δάχτυλά μας.
είναι 2, 3, 5 εκατομμύρια ευρώ. Πολλά τα λεφτά. Και σε αυτή την τωρινή εποχή, όποιος έχει 5 εκατομμύρια ευρώ μπορεί να ζήσει πολύ άνετα. Με μία κάσα. Για φανταστείτε να βρει 5 κάσες, 7, 3, 8, 10. Να μου πεις τώρα, τι λες ρε Πολάτιδη. Αυτά που σας λέω. Εσείς που θέλετε να ψάξετε λίρες, να σκέφτεστε, να μην πηγαίνετε άτομα εκεί, μία ομάδα την άλλη, η άλλη ομάδα την άλλη, γιατί θα βρεθείτε εκθετημένοι. Τα σημάδια δεν πάνε να πει ότι κρύβουν μόνο λίρες, μπορεί να κρύβουν και άλλα πράγματα, μπορεί να κρύβουν και άλλα μυστικά. Καλά είναι να τα ερευνήσουμε. Όταν υπάρχει ένα σημάδι, υπάρχει τρόπος να το ψάξουμε. Θα το πω πιο κάτω σε άλλη ερώτηση, γιατί αυτές όλες οι ερωτήσεις σήμερα έχω σκεφτεί πώς να βοηθήσω όλους τους φίλους χρυσοθύρες που έχω στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube. Τα βάζω με τόσο κόσμο όμως, γιατί δεν υπολογίζω κανέναν, γιατί από μόνος μου έχω καταφέρει να έχω περάσει μηνύματα σωστά σε όλες τις οικογένειες των χρυσοθύρων και όχι μόνο, σε ανθρώπους που είναι απλοί άνθρωποι που δεν ψάχνουν θησαυρούς, με αγαπήσανε, με έχουν στο σπίτι τους και βλέπουν τις εκπομπές μου. Ξέρετε γιατί? Γιατί προσπαθώ να μιλήσω ειλικρινά όσο μπορώ. Μπορεί και εγώ να μην τα λέω όλα, λέω αυτά που πρέπει να ακούσουν, όμως αυτά που στέλνω είναι πραγματικά που έχουν βοηθήσει πάρα πολλούς χρυσοθύρες και έχω δώσει πολύ χαρά σε αυτή την οικογένεια που λέγεται άνθρωποι που ψάχνουμε το κάτι που είναι κρυμμένο μες στη γη. Είτε είναι σφαίρες, είτε είναι χρήματα, είτε είναι ιστορία. Θα έρθω με περισσότερα βίντεο να μιλήσω γι' αυτό, γιατί είναι μεγάλο θέμα, μπορώ να μιλάω μέρες. Εσείς που θα βρίσκετε σημάδια να μην τα δείχνετε σε κανέναν, ούτε στο φίλο σας, ούτε στον γνωστό σας, γιατί θα πάει ο γνωστός σας και ο φίλος σας με άλλες παρέες. Να πάρετε ένα μηχάνημα και να τα ψάξετε μόνοι σας. Τώρα έχω κάτι μηχανήματα στο μαγαζί, το Simplex με 330, με 400 ευρώ, με 500 ευρώ, πακέτα, το eBay με 1300, για όλα τα βαλέρ που θέλουν να αγοράσουν οι χρυσοθύρες. Μπορείτε να βρείτε στο κατάστημά μας τα πάντα. Να επισκέφτεστε τη σελίδα του Πολατίδη, είναι η μόνη αληθινή σελίδα, είναι η μόνη ειλικρινή σελίδα, γιατί την ελέγχω εγώ. Προσπαθώ αυτά που να βγάλω έξω να είναι αληθινά, ειλικρινής. Είμαι ένας άνθρωπος από μόνος μου, έχω καλούς συνεργάτες δίπλα μου. Μεγάλωσε η ομάδα μου, ήρθαν γιατί με αγαπάνε, γιατί βλέπουν ότι είμαι ένα σωστό παλικάρι και θέλω να βοηθήσω όλους τους πολίτες και όλους τους φίλους χρυσοθύρες να το κάνω αυτό το χόμπι, πρώτο χόμπι στην Ελλάδα και στον κόσμο. Γι' αυτό και οι Αμερικάνοι μας αντεγράφουν και οι Ευρωπαίοι και όλοι. Γιατί σε λίγο θα φτιάξουμε και πολλά βίντεο που με ζητάτε να τα κάνω από την Ήπεθρο. Τελειώνει ο κορονοϊός, να μπορώ να κινηθώ, να είμαι νόμιμος, γιατί εγώ είμαι επώνυμο άτομο. Πολλά μάτια είναι πάνω μου, έχω πάρα πολλούς εχθρούς, γιατί τα έχω βάλει με πάρα πολύ κόσμο. Όμως επειδή είμαι ειλικρινής και καθαρός, δεν φοβάμαι κανέναν. Φίλοι μου χρυσοθύρες, θα είμαι πάντα δίπλα σας να σας μιλάω και για τα σημάδια και για ό,τι άλλα σας αφορούν. Έχετε ένα σημάδι, μην το δείχνετε ούτε στο φίλο σας, ούτε στον ξάδελφό σας, σε κανέναν. Κρατήστε το, γιατί δικό σας είναι. Μπορεί να βρείτε ένα θησαυρό, μπορεί να μην υπάρχει και τίποτα. Γιατί δεν υπάρχουν όλα τα σημάδια να κρύβουν θησαυρό. Μην τα χαλνάτε, μην τα καταστρέφετε τα σημάδια, γιατί μερικά σημάδια είναι σημεία αναφοράς που θα κρύβεται ο θησαυρός κάπου αλλού, πιο μακριά. Υπάρχει ένας τρόπος τον οποίο δεν μπορώ να σας τον εξηγήσω σε αυτό το βίντεο. Θα κάνω ένα μεγαλύτερο βίντεο που θα είναι μόνο για σημάδια, που θα μιλάω και για σπηλιές, θα μιλάω και για δοπορικά, που θα μιλάω πάρα πολλά, μαζί με 2 άλλα άτομα αρμόδια, τα οποία θα τα έχω ερευνήσει εγώ, που τους ξέρω αυτούς που δεν μπορούν να μετακινηθούν, που είναι πολύ σωστοί. Ο ένας αφαίρεσε όλη τη ζωή του ψάχνοντας για θησαυρούς και ένας άλλος φίλος γνωστός, που έχω μάθει αρκετά πράγματα από εκεί τον κύριο, γιατί με οδήγησε σωστά και έμαθα να λέω την αλήθεια και να μην κρύβω τίποτα μέσα στο μυαλό μου και τα μοιράζομαι μαζί σας. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, Ελένη? Πολλοί αναρωτιούνται αν μπορούν να βρουν λίρες από απόσταση, από δορυφόρους, από χάρτες, από medium. Τι ισχύει? Πολλά μαζί βάλαμε. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Βλέπετε, είναι δύσκολες ερωτήσεις όλες και τα βάζουν με πάρα πολύ κόσμο. Τώρα θα τα βάλω και με τα medium, θα τα βάλω και με τις καφετζούδες, θα τα βάλω και με ανθρώπους που βρίσκουν από δορυφόρο, που κάνουν σε χάρτες, που κάνουν πάρα πολλά. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι όλα στο μυαλό. Επειδή στο μυαλό του ανθρώπου όλοι λέμε δουλεύει 5%. Το υπόλοιπο τι κάνει? Ξεκουράζεται, είναι τεμπέλικο, είναι άχρηστο. Γιατί το έχουμε? Κουβαλάμε ένα μυαλό το οποίο δουλεύει 5% και το άλλο το κουβαλάμε σαν έτσι. Να έχουμε να κουβαλάμε.
Δηλαδή δεν το χρειαζόμαστε το 95%, το 5%. Στον εγκέφαλο, γιατί εγώ σας έχω πει, όλα είναι στον εγκέφαλο. Απλώς επειδή όλος ο κόσμος μοιράζεται και μιλάνε, δεν λένε την πραγματικότητα να πούνε εγκέφαλο, λένε μυαλό. Για μένα δεν υπάρχει λέξη μυαλό, υπάρχει εγκέφαλος. Όσο το μεγαλώνουμε τον εγκέφαλο, μεγαλώνει. Όσο το μικρώνουμε τον εγκέφαλο, το μικραίνουμε. Η λέξη μυαλό είναι γιατί για μένα είναι ένα παραμύθι. Ο εγκέφαλος είναι. Όσο μεγαλώνεις τον εγκέφαλό σου, τόσο πιο δυνατός άνθρωπος γίνεσαι πάνω στον πλανήτη. Να σας δώσω να καταλάβετε. Μαθαίνεις αγγλικά, πού τα βάζεις? Θα έπαιρνα μια σέρικα τώρα που είναι τον κορονοϊό, θα την έβαζα εδώ. Τι ήθελα να μάθω αύριο? Αγγλικά. Τι θέλω να μάθω? Κινέζικα. Τι θέλω να μάθω? Γαλλικά. Με 3 ενέσεις μάθανα 3. Πρέπει να κάτσω να ασχοληθώ, να ματώσω, να δακρύσω, να διαβάσω, να ξεφυλίσω βιβλία για να πάρω γνώση. Για να πάρεις γνώση, παίρνεις διαβάζοντας, μαθαίνοντας, κάνοντας διατριβή μέσα στη ζωή και μέσα στο βιβλίο. Και έτσι έχεις μάθει τα αγγλικά σου, έτσι έχεις μάθει τα γαλλικά σου, έτσι έχεις μάθει τα γερμανικά σου, τα ισπανικά, τα κινέζικα, ό,τι έχεις μάθει. Η ερώτηση αυτή είναι πολύ δυνατή και πολύ ωραία και ευχαριστώ πάρα πολύ, Ελένη μου. Θα την κάνω πολύ σωστά για να τη μάθει όλος ο κόσμος. Ένας που περνάει πλακάκια που λες είναι ένας πλακατζής. Εκείνος εκεί, ο εγκέφαλός του έχει μεγαλώσει, έχει μάθει τον τρόπο να τα περνάει τα πλακάκια με τον σωστό τρόπο. Πώς λέμε, αυτός είναι πολύ καλός μάστορας. Γιατί έχει μάθει, αν έχει και παιδεία και είναι και καλός άνθρωπος, είναι ένας πραγματικός μικρός θεός. Αυτός ο μάστορας που είναι ο πλακατζής που εσύ τον κοροϊδεύεις. Αυτός έχει κάνει διατριβή. Αυτό που κάνει το αγαπάει. Αναγκάστηκε να το κάνει για τα χρήματα. Στην αρχή πρέπει να το δει ότι είναι ένας καλός ζωγράφος. Περνώντας να σου κάνει ένα μπάνιο, να το βλέπεις και να λες ναι. Τώρα επειδή γίνονται όλα εργολαβικά και είναι στο χρήμα, όλοι κυνηγάμε το χρήμα. Γι' αυτό έχουμε χάσει αυτές τους ανθρώπους που είχαν αξία. Λέγαμε παλιά ένας καλός υδραυλικός, ένας καλός μάστορας, ένας πολύ ωραίος χτίστης, ένας πολύ ωραίος μαραγκός. Τώρα επειδή γίνανε όλα ψεύτικα δίπλα μας, έχουμε ζήσει στο βωμό των χρημάτων, γιατί αγαπάμε το χρήμα. Και αυτοί αγαπάνε το χρήμα. Και οι μαστόροι αγαπάνε το χρήμα. Γιατί όταν πάνε στο σπίτι έχουν μια γυναίκα χοντρή, αδύνατη, παιδάκια και αυτά θέλουν λεφτά. Ο μάστορας, άμα δεν τον πάει λεφτά και πήγα κάπου και βοήθησα κάποιον και τον έκανα τον μπάνιο γιατί ήταν φτωχός, θα τον πει η γυναίκα του, βλάκα, πήγε στον τάδε να κάνεις, γιατί έχουμε χάσει την ανθρωπιά. Τι θέλω να πω εγώ τώρα, μιλάς για εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος με τον άνθρωπο είναι το ίδιο πράγμα. Για να είσαι καλός άνθρωπος πρέπει να έχεις εγκέφαλο. Όλα από εδώ ξεκινάνε. Για να είσαι σωστός άνθρωπος ξεκινάει από τον εγκέφαλο. Για να είσαι ένας άνθρωπος ειλικρινής ξεκινάει από τον εγκέφαλο. Να είσαι ένας άνθρωπος ψεύτης πάλι από τον εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος δίνει διαταγές. Να είσαι ψεύτης, να είσαι καλός άνθρωπος, θα το πω και λίγο πρόστιχα. Για να γίνεις πουτανιάρης πάλι ο εγκέφαλος το λέει. Το καταλάβατε? Ένας καλός άνθρωπος, δηλαδή ένας καλός οικογενειάρχης, πάλι ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος άμα αρχίζει να θέλει πολλά, έχει προβλήματα, έχει ανομαλίες, ο ανώμαλος δεν είναι στο σώμα, είναι πρώτα στον εγκέφαλο. Όλα είναι για να ικανοποιήσουμε τον εγκέφαλο. Μπορείτε να τα καταλάβετε ή να το πάω πιο απλά. Λίγο βοήθησέ μου σε αυτή την ερώτηση, ξανακάντε να μου, γιατί λίγο έφυγα με το θέμα, γιατί δακρύζω, γιατί θέλω να πω πολλά και θα αγγίξουν πολλές οικογένειες από όλους τους Έλληνες. Ξανακάντε μου λίγο την ερώτηση, σε παρακαλώ. Πολλοί αναρωτιούνται αν μπορούν να βρουν λίρες από απόσταση, από δορυφόρους, από χάρτες, από medium. Τι ισχύει? Θα σας πω τι ισχύει. Μην πιστεύετε σε αυτούς που θα βρούνε από το δορυφόρο. Αυτοί δεν μπορούν να βρουν τα κορδόνια τους στο σπίτι. Αν η γυναίκα τους πηγαίνει με έναν και κάνει σεξ σε ένα ξενοδοχείο, ούτε αυτοί δεν μπορούν να βρούνε. Όχι να βρούνε λίρες. Μην τους πιστεύετε, είναι ανώμαλοι. Και θα τους κάνω έτσι με σάτυρα, φίλοι μου, γιατί σας αγαπάω πρώτα εσάς και μετά αυτούς που δουλεύουν στους δορυφόρους και στην NASA και σε διάφορα. Αυτοί είναι απατεώνες. Η δεύτερη ερώτηση, αν μπορούν τα medium να βρουν λίρες. Τα medium δεν μπορούν να βρουν λίρες. Γιατί, μια απλή ερώτηση να σας πω, γιατί δεν βρίσκουν τα medium, φίλοι μου, απλώς τι κάνουν. Πάνω στην αρρώστια σου, στήσαν ένα σπίτι. Και αντί να το κάνουν καλό το σπίτι και να γίνει κάστρο, πάνε να στο διαλύσουν.
Πώς θα το διαλύσουν? Να τα βάλεις τώρα, μου λες, με τα medium. Θα τα βάλουμε όλο τον κόσμο. Για να προστατέψω τον κάθε χρυσοθύρα και τον κάθε συνάφι δικό μου, το οποίο ακούει μόνο Πολατίδη και δεν ακούει αυτά εδώ πέρα τους ψεύτες μάγκες που μπαίνουν στη σελίδα μου και γράφουν με ψεύτικα προφίλ και ντεμέκ θέλουν να με βοηθήσουν και γράφουν πονηρά. Δεν μπορώ να τους αποφύγω, θα τους αφήσω να γράφουν, γιατί αυτοί είναι ζηλιάριδες, είναι κακοί και όταν δεν τους στέλνει κάποιος σε ένα κανάλι και μπαίνουν, γιατί μπαίνουν? Για να διαλύσουν μια οικογένεια, για να διαλύσουν αυτό το ωραίο που κάναμε. Και εσείς μην τους απαντάτε αυτούς, αφήστε τους να γράφουν ό,τι να είναι. Διαβάστε το σχόλιο και αφήστε τους να είναι μόνοι τους, γιατί αυτό έχω καταλάβει από εσάς και μπράβο σας. Αυτοί μεταξύ τους έχουν κάνει 10 κωδικούς και ψηφίζουν και κάνουν, όλα τα κάνουν αυτοί. Οι άνθρωποι που δεν έχουν δουλειά, δεν έχουν κύρος, έχουν κακία, ζήλια, μίσος. Γιατί είναι τοξικοί, είναι επικίνδυνοι και δεν τους χρειάζεται κοινωνία. Γι' αυτό είναι μονοψηφία και προσπαθάνε να ακουστεί η φωνή δικιά τους, η οποία είναι αδικία. Είναι τα πονηρά συμφέροντα που έχουν τα μικρά. Πάμε όμως στην ουσία. Μην ακούτε αυτούς εδώ πέρα ότι μπορούν τα medium να σας βρούνε λίρες. Τα medium ήρθαν και σε μένα. Εσείς αν τα ανακαλύψατε τώρα, εγώ τα έχω δει πριν πολλά χρόνια τα medium, με έχουν πει πάρα πολλά παραμύθια. Μέσα από αυτά όλα που λένε, ψάχνουν το ιστορικό σου και πάνω στον πόνο σου θα κολλήσουν ότι μπορούν να σε κάνουν καλά. Αυτοί δεν μπορούν να κάνουν καλά τον εαυτό τους, δεν χρειαζόντουσαν να λύσουν τα δικά τους τα προβλήματα, λύναν τα δικά τους. Τα δικά τους δεν μπορούν να τα λύσουν, έρχονται αστρολόγοι σε μένα, έρχονται καφετζίδες σε μένα, έρχονται παντού. Ας πάνε να πιάσουν το λότο, το τζόκερ, το κίνο, αφού είναι τόσο ικανοί. Δεν μπορούν. Και εσείς να μην παίζετε όλοι, φίλοι μου χρυσοθύρες, ούτε λότο, ούτε κίνο, ούτε τίποτα. Ούτε στα καζίνα θα πηγαίνετε, ούτε στα προπό, ούτε τυχερά παιχνίδια, τίποτα. Όλα είναι στημένα, όλοι είναι ρουφιάνοι. Εδώ μία ομάδα παίζει μία ομάδα και δεν μπορεί να την πιάσει. Που δεν έχει πολλά αποτελέσματα. Το πολύ έχει 2 ή 3 αποτελέσματα. Τι δεν μπορείτε να καταλάβετε από όλα αυτά? Τι δεν καταλαβαίνετε από αυτά που λέει ο Πολατίδης? Η άλλη ερώτηση είναι, αν μπορούν να βρουν λίρες, πώς είναι ξανά η ερώτηση? Οι χάρτες. Οι χάρτες μπορούν να βρουν λίρες. Αν υπάρχουν όμως πραγματικοί χάρτες. Όχι αυτοί οι χάρτες που σας πουλάνε στο YouTube, στο Instagram, δίνοντας 500 ευρώ, 200 ευρώ, 100. Αυτοί οι επιτίδοι που στήθηκαν τώρα εκεί μέσα, αυτή στήθηκε, είναι μια ομάδα, κάπου από την Αθήνα είναι, στηθήκανε και πουλάνε χάρτες σε ηλεκτρονική μορφή σε 150 ευρώ, γιατί ο παππούς τους άφησε πάρα πολλούς θησαυρούς, ήταν ορκισμένος στο κόμμα και δεν μπορεί να τα βρει, να τα πάρετε εσείς όλοι και να πάνε να βρείτε θησαυρούς. Και μετά να αγοράσετε χάρτες από τον Πολατίδη, μηχανήματα από τον Πολατίδη, να πάνε να βρείτε λίρες. Να μην αγοράσετε μηχανήματα από τον Πολατίδη, γιατί ο Πολατίδης είναι επαγγελματίας, θέλει να βγάλει λεφτά. Αν έχετε όμως ένα σωστό χάρτη από τον παππού σας, από τη γιαγιά σας, από έναν άνθρωπο που δεν είναι της πουστιάς, που δεν είναι εμπορικό, εκεί να το ψάξετε για να πάρετε 10 μηχανήματα. Αξίζει. Χάρτες από αυτούς τους επικίνδυνους, τους ρουφιάνους. Γιατί εγώ αν έχω ένα χάρτη, ο οποίος μιλάει για ένα θησαυρό, δεν θα το πουλήσω για 500 ευρώ και για 5.000 ευρώ. Γιατί θα έχει 5 κάσες λίρες, κάνουν πάνω από 20-30 εκατομμύρια ευρώ. Πουλάς εσύ 30 εκατομμύρια ευρώ για 500 ευρώ ή για 1.000 ευρώ. Να είμαστε λίγο λογικοί, λίγο πιο ανθρώπινοι και πιο ειλικρινοί στον κόσμο. Φίλοι μου χρυσοθύρες, μην μπαίνετε στις παγίδες. Προσπαθώ να διαφωτίσω όλες τις σκοτεινές υποθέσεις με τον δικό μου τρόπο, με τη δικιά μου σάτυρα, λέγοντας πάρα πολλά. Μερικές φορές λέω ένα πράγμα 2 φορές και 3, γιατί προσπαθώ να βρω τη λύση. Οι ερωτήσεις που με κάνει η Ελένη, τις έχουμε πάρει μέσα από το Facebook και στο Instagram για να μπορέσουμε να σας απαντήσουμε. Τις έχουμε διαλέξει και τις έχουμε κάνει. Αυτά που σας λέω δεν είναι γραμμένα πουθενά. Αυτά είναι βγάζοντας ψυχή και αγάπη και την εμπειρία που έχω εγώ σαν Πολατίδης Γιώργος. Εσείς όλοι όμως. Τα λέω εγώ σαν Πολατίδης Γιώργος. Εσείς κρατήστε και τις άλλες εικόνες που σας λένε αυτοί. Όταν θα κάνετε έρευνα, θα έχετε καταλάβει όλοι ότι ήρθατε σε έναν άνθρωπο ο οποίος είπε την αλήθεια, όμως δεν σας άρεσε. Έχουμε κάτι άλλο? Υπάρχουν ακόμα κρυμμένες λίρες στην Ελλάδα? Αυτό με το ρωτάνε πάρα πολύ. Πολατίδη, μήπως βρήκες όλες τις λίρες? Μου λένε. Κοιτάξτε να δείτε. Η γη είναι τεράστια. Η Ελλάδα, όχι μόνο η Ελλάδα, και όλα τα Βαλκάνια και όλος ο κόσμος κρύβει πάρα πολλά μυστικά. Γι' αυτό υπάρχουν μηχανήματα παντού. Όσο θα υπάρχουν άνθρωποι, θα υπάρχουν κρυμμένα αντικείμενα είτε σε σπίτια,
είτε σε βουνά. Τώρα ακούσαμε τελευταία ο Τούρκος ο πρόεδρος, 159 τόνους χρυσό, τους έχει εξαφανίσει. Να μου πεις τώρα πού είναι. Αυτός ξέρει. Γιατί έχουν χαθεί λεφτά από τα αρχαία χρόνια, από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Από τα πιο παλιά, από τους Μικηναϊκούς απολετισμούς. Από τους Ρωμαϊκούς πολιτισμούς. Από την εποχή του Βυζαντίου. Από τις Οθωμανικές Αυτοκρατορίες. Από κλέφτες, αμαρτωλούς, από λίσταρχους, από Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, από Δεύτερο. Χιλιάδες πράγματα. Στα σπίτια μέσα έχουν βρεθεί θησαυροί. Ο καινούργιος κληρονόμος, χαλνώντας την πόρτα, βρήκε λίρες. Φτιάχνοντας το μπάνιο του λίγο μεγάλο, βρήκε λίρες. Όχι μόνο στην Ελλάδα. Στην Ισπανία. Μπείτε με στο site και διαβάστε. Στη Γαλλία, στη Γερμανία. Πάντα θα υπάρχουν θησαυροί. Ο χρυσός είναι ένα μαγικό μέταλλο, είναι ένα βασιλικό. Έχει βρεθεί, πιστεύω, το 10%. Άμα με ρωτάτε για τους αντάρτικους θησαυρούς, οι θησαυροί αντάρτικοι πιο πολύ είναι κρυμμένοι. Κάποιοι επιτίδοι τους πήραν από τότες. Αυτοί που ήταν, δεν πιστεύανε στο κόμμα. Αυτοί που πιστεύαν στο κόμμα δίναν τη ζωή τους. Υπήρχαν λίρες που τα είχαν βάλει τα ίδια άτομα και δεν τα λέγανε στα παιδιά τους. Ήταν ορκισμένοι στο κόμμα. Και ούτε στα παιδιά τους δεν τα λέγανε. Ξέρετε γιατί? Γιατί αυτοί δώσαν τη ζωή τους να πολεμήσουν. Υπήρχαν λίρες που είχε στείλει το Βρετανικό κράτος, πάρα πολλές λίρες, επίσημα, που το έχω πει ξανά πάρα πολλές φορές, ότι στείλαν 33 εκατομμύρια χρυσές λίρες. Οι οποίες αυτές οι λίρες δεν αγάπησαν τους Έλληνες. Αγάπησαν την πουστιά. Αυτή ήταν προπαγάνδα. Ξέρεις τι θα πει προπαγάνδα? Ήταν σαμποτέρ. Κάναν σαμποτέρ όπως κάνουν και τώρα στην Ελλάδα σαμποτέρ. Όλοι κάνουν σαμποτέρ στη χώρα μας. Αυτή η χώρα, η φωτιζόμενη, η Ελλάδα, είναι ο πολιτισμός του κόσμου. Αυτοί κάναν σαμποτέρ σε εμάς, ξέρεις γιατί? Εμείς σαν Έλληνες μπήκαμε στον πόλεμο με τους Ιταλούς. Σε έναν πόλεμο ο οποίος οι Άγγλοι ακόμα δεν είχαν καταλάβει. Είδαν ότι οι Έλληνες είναι άνθρωποι θαραλέοι. Άνθρωποι που το λέει η καρδιά τους και η ψυχή τους. Πολεμήσαμε με εκείνα εκεί τα λίγα όπλα που είχαμε. Πολεμήσαμε τον Ιταλό με ψυχή και παλικάρια, φωνάζοντας αέρα, τους είχαμε οδηγήσει πίσω. Κερδίσαμε τον πόλεμο. Ποιος τους Ιταλούς που τους θαύμαζε ο Χίτλερ, το Μουσουλίνι. Μετά πολεμήσαμε με τη μηχανή τη γερμανική, με αυτή την άρρωστη μηχανή. Και πάλι δώσαμε ψυχή. Άλλες χώρες παραδοθήκανε σε 2 μέρες, άλλες χώρες σε 3. Πολεμήσανε σαν λοντάρια οι Έλληνες, σαν παλικάρια, με ψυχή. Και οι Άγγλοι το ξέραν αυτό, ότι οι μόνοι που μπορούν να καθυστερήσουν αυτόν τον άξονα θα ήταν οι Έλληνες, και τα καταφέραμε σε μεγάλο βαθμό, με πάρα πολλούς νεκρούς, με ένα πόλεμο ο οποίος δεν το φοβήθηκαν οι Έλληνες να πεθαίνουν. Οι Έλληνες πεθαίνουν όρθιοι. Δεν φοβούνται το θάνατο Έλληνες. Όταν θα χρειαστεί θα το καταλάβει πολύ κόσμος πάνω στον πλανήτη. Γιατί ο Έλληνας γεννήθηκε να πολεμάει. Γεννήθηκε για την ελευθερία του, για την αγάπη του, για τη δικαιοσύνη, για τον πολιτισμό του, για να είναι ελεύθερος όλος ο κόσμος αυτή τη στιγμή και να πατάει γερά στα πόδια του. Είναι χάρη των Ελλήνων. Όχι αυτών των Ελλήνων των προδοτών. Αυτοί οι Έλληνες τώρα που είναι προδότες όλοι. Το ξέρουμε πολύ καλά. Αυτοί είναι υπάλληλοι των προδοτών των άλλων. Και πάντα θα υπάρχουν αυτοί, και το λέω λίγο πιο δυνατά. Θα μου πεις ρε πολλά, ποιους θέλεις? Βρε, θέλω ανθρώπους. Δεν θέλω προδότες. Δεν θέλω ανθρώπους που να είναι με το χρήμα. Όλα δεν είναι με χρήματα σε αυτή τη ζωή. Δηλαδή, άμα πάρεις ένα κρεβάτι σε ένα νοσοκομείο, είναι με χρήματα. Τι χρειάζεσαι τώρα που έχεις κορονοϊό? Ένα κρεβάτι και λίγο οξυγόνο για να γίνεις καλά. Φορολογήσαν το οξυγόνο. Αυτό που ήταν δωρεάν. Είχαν φορολογήσει το νερό, τώρα και το οξυγόνο. Το πληρώνουμε. Εγώ τα έλεγα πρωτού 10 χρόνια, όμως φοβάμαι να μιλήσω πολύ, να ανοίξω τα κουμπιά μου να μιλήσω. Γιατί όταν μιλούσα για τον Νικολά Τέσλα, μιλούσα για ενέργειες, μιλούσα για επινία, μιλούσα ότι δίπλα μου έχει άλλη ενέργεια, την πιάνω τώρα. Εδώ έπιασα μια άλλη ενέργεια. Θα μου πούνε είσαι τρελός. Πέρασα κρίση πανικού, σας εξήγησα. Και θα σας ξανακάνω ένα βίντεο με την κρίση πανικού να σας πω και τα άλλα κομμάτια που δεν σας είπα. Δεν φοβάμαι να μοιραστώ τα πάντα μαζί σας, γιατί εσείς στην οικογένειά μου. Μέσα από εσάς ζω εγώ. Ξέρετε γιατί? Και χρήματα έχω βγάλει πουλώντας ανεγνευτές μετάλλων και αγάπη έχω εισπράξει πάρα πολύ. Μου στέλνετε τα πάντα που έχετε στα σπίτια σας. Τι δεν με έχετε στείλει? Γλυκά, φαγητά. Δεν είναι τα λεφτά.
Είναι η ανθρωπιά το χέρι σας. Όσοι επισκέφτεστε το μαγαζί μου, όλοι κάτι με φέρνετε. Από μαρμελάδες, από μέλι, από τύρι, τώρα που θα ανοίξουν και θα έρχονται από όλη την Ελλάδα, ελιές, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ειδικά την Κύπρο. Την Κύπρο δεν μπορώ να την ξεχάσω. Αυτοί οι άνθρωποι στην Κύπρο είναι ήρωες. Και αυτό το βίντεο μου, την ανθρωπιά, την πιο πολύ τη στέλνω σε αυτούς τους ηρωικούς, μαρτυρικούς Έλληνες της Κύπρου. Αυτοί που μαρτυρήσανε για το νησί μας, αυτό εδώ πέρα το όμορφο, την Κύπρο. Και όλους εσάς τους Έλληνες που αγαπάτε τον τόπο σας και μ' αρέσει η Ήπεθρο. Να ξέρετε, εμείς στην Ήπεθρο, γιατί οι χωριάτες που είμαστε εμείς, είμαστε πιο ανθρώπινοι, γιατί είμαστε χωριάτες. Εγώ λέω η μάνα μου ήταν καθαρίστρια και χαίρομαι, γιατί τι να κάνω, αυτή είναι η μάνα μου. Δεν την αλλάζω με 10 καθηγήτριες γαλλικών, αγγλικών, με βιολιά να παίζουν, γιατί αυτή η μάνα ήταν μια μάνα ξεχωριστή, έφερε 4 παιδιά στο φως, με το στέρημά της μας έκοβε το ψωμί. Αυτή είναι αγάπη, να αγαπάτε τους γονείς σας, τη μάνα σας, τον πατέρα σας, τα αδέλφια σας. Να μην ακούτε αυτές τις πουτάνες, τις καινούργιες νύφες που θέλουν να κάνουν κακό στα σπίτια. Να μην ακούτε για τα συμφέροντα, να μην μαλώνετε για την αδελφή σας άμα έκανε λάθος ο πατέρας σας και την έδωσε ένα διαμέρισμα. Και σου λέει σε εκείνη, εσύ δούλεψες, το πήρε εκείνη, αυτή σπούδασε. Αυτά που σας βάζουν στα φυτίλια και δεν το καταλαβαίνετε. Και έχετε χαλάσει τα σπίτια σας όλοι. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση από αυτό? Έχω και μία ακόμα ερώτηση. Κύριε Πολατίδη, ποιο θεωρείτε το καλύτερο μηχάνημα για θησαυρούς? Αυτό μου αρέσει. Θα έρθω στο θέμα το δικό μου. Κοιτάξτε φίλοι μου, το καλύτερο μηχάνημα είναι να υπάρχουν θησαυροί. Σας έχω πει με πάρα πολλά βίντεο που έχω κάνει. Βλέπετε, σήμερα είμαι πιο λαϊκός, πιο απλός, δεν παίρνω μηχανήματα για να σας κουράσω, γιατί όλα τα βίντεο μου θα είναι διαφορετικά. Θα είναι ξεχωριστικά για σας, να μπορώ να ξεχωρίσω τη μία υπόθεση με την άλλη. Γι' αυτό γίνανε ερωτήσεις, για να μην τα μπερδεύω όλα στο μυαλό μου, γιατί οι θησαυροί μπερδεύονται τα πάντα. Για να βρει ένα μηχάνημα λίρες, υπάρχει ένα βασικό κομμάτι. Πρέπει να μπει αυτό το κουτί που ήταν γεμάτο λίρες. Αν μπει στο έδαφος, τότε είναι μια σωστή υπόθεση για να ερευνήσουμε. Δεύτερον, τι χρειάζεται? Ένα καλό μηχάνημα. Μπορούμε να αγοράσουμε, που σας έχω πει εγώ σαν Πολατίδης, ένα Simplex που είναι οικονομικό στα 330 ευρώ, ένα Racer στα 630 με πάρα πολλά δώρα. Όλα τα μηχανήματά μου τώρα έχουν πάρα πολλά δώρα και πάρα πολλά ωραία πακέτα. Μπείτε μέσα στην σελίδα που έχουμε, την ιντερνετική, στο κατάστημα, την ηλεκτρονική σελίδα. Πάρτε ένα τηλέφωνο να σας κρίνουν, να κρίνουν οι τεχνικοί μου το πιο σωστό μηχάνημα για σας, για να μην χάνετε χρήματα. Μπορείτε να αγοράσετε βέβαια το IBAT, το Βασιλιά. Για αυτούς που έχουν 1.300 ευρώ, δεν χρειάζεται να αγοράσουν ένα μηχάνημα το οποίο κάνει 10.000 και 20, αυτό είναι ικανότερο. Είναι το καλύτερο στον κόσμο. Έχω πει, εγώ σαν Πολατίδης, ολόψυχα, όποιος μου φέρει μηχάνημα να κάνει το 50%, θα το δώσω 5, 10 και 20.000 ευρώ αν κάνει το 50%. Γιατί δεν γλιτώνει τίποτα από το IBAT? Γιατί όλοι μας στέλνουν συγχαρητήρια ότι το IBAT έβγαλε θησαυρούς. Να με πεις το Racer έβγαλε μικροαντικείμενα. Το Simplex και το Simplex. Το IBAT τι έβγαλε, Πολατίδη? Μεγάλους θησαυρούς. Και θα βγάζει συνέχεια. Γιατί υπάρχουν θησαυροί που θα τους βρει το IBAT. Και το Simplex στα σπίτια, κάτι που είναι πιο μικρή, που είναι στα 330, στα 400 ευρώ. Εγώ σαν Πολατίδης, βλέπετε, το Simplex βγήκε πρώτο μηχάνημα στον κόσμο στους οικονομικούς ανεγνευτές. Έχει πάρει την πρώτη θέση. Υπάρχουν άλλα μηχανήματα που βάζουν τις ίδιες τιμές, ό,τι κάνει. Γιατί είναι αδιάβροχο, 3 μέτρα βάθος. Δεν ξαναγοράζεις μπαταρίες. Ένα μηχάνημα που το έχουμε κάνει 2 φορές αναβάθμιση. Αν χρειαστεί και 3, που έχει εγγύηση 3 χρόνια. 2 χρόνια εγγύηση. Τεχνική υποστήριξη από το μεγαλύτερο κατάστημα σε όλη την Ελλάδα και σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Η εταιρεία Πολατίδης Group. Το υποστηρίζει εφόρων ζωής. Η τεχνική και η ηλεκτρονική σας καθοδηγούν σωστά για να το μάθετε. Έχουν οδηγίες χρήσης στα ελληνικά. Τα εξαρτήματα, ό,τι ώρα και να πάρετε τηλέφωνο, τα έχετε δίπλα. Αγοράζοντας ένα μηχάνημα δεν χαλινάει ποτέ. Τέτοια εταιρεία σαν τον Πολατίδη Group προσπαθά να γίνουν και άλλες. Από πότε έγιναν καλές οι εταιρείες? Από τότε που μπήκαμε εμείς στον ανταγωνισμό, φέραμε τα καλύτερα μηχανήματα, βάλαμε στην άκρη εταιρείες που βγάλανε μηχανήματα τα οποία ήταν μόνο στα χαρτιά, μπορούσαν να κάνουν, ήταν κινέζικα, ήταν μηχανήματα από μικρές εταιρείες, από πονηρές εταιρείες, οι οποίες στο βωμό των χρημάτων περηφανεύαν το προϊόν τους.
Δεν άξιζε. Εγώ φέρνω μηχανήματα τα οποία είναι original. Φέτος παίζει καλή μπάλα η Chelsea, η Manchester City, η Manchester City. Δεν είναι ούτε η Real φέτος, ούτε η Bayern, ούτε εκεί. Ποιος είναι καλύτερος στον αγωνιστικό τομέα? Αυτός. Και ξέρω να λέω το καλό με το κακό. Γι' αυτό σας λέω, όποιοι θέλετε να αγοράσετε μηχανήματα, μπείτε στην εταιρεία Polatidis Group, πάρτε τα καλύτερα μηχανήματα, το Racer, το Simplex και το eBat. Ρωτήστε τους τεχνικούς να έχετε το καλύτερο μηχάνημα. Και τα τρία αυτά που σας είπα είναι καλύτερα. Και για να βρείτε ένα θησαυρό τύπο Polatidis, πρώτα να μπει ένα αντικείμενο στη γη. Δεύτερον, ένας καλός ανεγνευτής μετάλλων. Και τρίτον, ένας καλός χειριστής. Αυτά τα τρία δουλεύουν αρμονικά και έτσι οι θησαυροί είναι πιο εύκολο να βρούμε. Και πάνω απ' όλα μην ξεχνάτε, αυτό είναι χόμπι, να δηλώσετε τα μηχανήματα στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού για να είστε νόμιμοι, να μην φοβάστε κανένα γκαριόλι, να μην φοβάστε την αστυνομία, να βγάλετε αυτή την άδεια που θα σας τη βγάλουμε εμείς, είναι δωρεάν 1 ευρώ, μόνο να τολμήσετε να τα στείλετε τα χαρτιά στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού, δεν σας φακελώνουν όπως λένε οι άλλοι. Η εταιρεία Polatidis Group εθαρρύνει όλους τους πολίτες, όλους αυτούς που θέλουν να κάνουν το χόμπι τους πραγματικότητα, με 1 ευρώ έχουν άδεια κατοχής, δεν φοβάστε σε ένα μπλοκ να σας σταματήσει η αστυνομία. Πού πας με το μηχάνημα? Όπου θέλω πάω και ό,τι θέλω κάνω. Δεν φακελώνουν κανένα. Εγώ είμαι στο κέντρο της πόλης, γιατί δεν φοβάμαι? Φτιάχνω βίντεο, θα έρθουν να με συλλάβουν, να μου πούνε έλα ρε Polatidis, για να έχεις άδεια κατοχής. Άδεια έρευνας, φίλοι μου χρυσοθύρες, ο καθένας να την κάνει από μόνος του. Θέλεις να βγάλεις άδεια έρευνας, να βγάλεις στο αλλού το σπίτι να ψάξεις, βγάλε άδεια. Θέλεις να ψάξεις την πλατεία της Έδεσας, θέλεις να ψάξεις την πλατεία της Ομόνοιας, βγάλε τη σχετική άδεια. Θέλεις να βγάλεις άδεια παραλίας, και όποιος τολμάει, δεν χρειάζεται να βγάλει άδειες, πάει ψάχνει. Φίλοι μου χρυσοθύρες, πάντα θα σας μιλάω έξυπνα. Εγώ σας αγαπάω πάρα πολύ. Το βίντεο μου, έχουμε κάτι άλλο να πούμε? Όχι προς το παρόν. Θα συλλέξουμε και άλλες ερωτήσεις. Πιστεύω να έχω διαφωτίσει αρκετά κομμάτια που με έχετε ρωτήσει. Εγώ σαν Polatidis, φίλοι μου, χομπίστες χρυσοθύρες. Γραφτείτε στο κανάλι μου να με στηρίζετε στο Facebook, στο Instagram και στο YouTube για να μπορείτε να είστε ενήμεροι πρώτοι, να παίρνετε σε πολλές κληρώσεις που κάνει η εταιρεία Polatidis Group. Θα κάνουμε και άλλη κλήρωση. Είμαστε οι μόνοι που δίνουμε πάρα πολλά δώρα. Και γιατί έχει ανέβει πάρα πολύ το μαγαζί μας και στις πωλήσεις και στη χαρά που έχουμε δώσει σε όλους τους χρυσοθύρες. Και πάνω απ' όλα, εγώ αυτό που κάνω είναι ένα παιχνίδι και μ' αρέσει να παίζω σωστά με όλους τους φίλους μου. Έπαιζα από μικρό παιδί ώσπου τώρα. Και να έρθετε στο κατάστημά μας να δείτε μηχανήματα που έχω φέρει καινούρια, τρισδιάστατης επικόνησης, και να τα μάθετε στον εκθεσιακό χώρο.